Γεια σας, είμαι ο Θοδωρής και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Τεωρήματα, έναν χώρο όπου προσωπικές απόψεις, σκέψεις και παρατηρήσεις μοιράζονται ανοιχτά, όχι ως απόλυτες αλήθειες, αλλά ως αφορμές για διάλογο, προβληματισμό και εξερεύνηση ιδεών, καινοτομίας και ανθρώπινης περιέργειας. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για κάτι που ακούγεται τεχνικό, αλλά στην πραγματικότητα είναι βαθιά πολιτικό, στρατηγικό και θα έλεγα γεωπολιτικό. Θέλω να μιλήσουμε για τη γεωργία. Όχι όμως απλώς ως παραγωγή τροφίμων, αλλά ως γνώση, ως εκπαίδευση, ως επιρροή, ως μέλλον. Αν κοιτάξουμε τι συμβαίνει γύρω μας, θα δούμε ότι η γεωργία έχει επιστρέψει στο κέντρο της διεθνούς συζήτησης. Η κλιματική κρίση πιέζει τα παραγωγικά συστήματα. Οι γεωπολιτικές εντάσεις επηρεάζουν τις αλυσίδες εφοδιασμού. Ο πόλεμος, η ενεργειακή αστάθεια, οι διατροφικές ελλείψεις σε διάφορες περιοχές του κόσμου μας θυμίζουν κάτι απλό. Η τροφή είναι στρατηγικό αγαθό. Η επισιτιστική ασφάλεια δεν είναι απλώς θέμα αγροτικής πολιτικής, είναι θέμα εθνικής και ευρωπαϊκής στρατηγικής. Και εδώ έρχεται το βασικό ερώτημα. Ποιος είναι ο ρόλος της Ελλάδας σε αυτό το νέο τοπίο? Συχνά συζητάμε για επιδοτήσεις, για ΚΑΠ, για απορροφήσεις πόρων. Όλα αυτά είναι σημαντικά, αλλά αν θέλουμε να μιλήσουμε σοβαρά για το μέλλον, πρέπει να μιλήσουμε για κάτι πιο βαθύ, για τη γνώση. Πώς παράγεται, ποιος την παράγει και πού κατευθύνεται. Η πρόταση που θέλω να καταθέσω σήμερα είναι συγκεκριμένη και καθαρή. Η Ελλάδα να επενδύσει συστηματικά στη δημιουργία διεθνών, αγγλόφωνων τμήματων γεωπονικής και αγροδιατροφικής εκπαίδευσης μέσα στα πανεπιστήμια της. Όχι απλώς προγράμματα ανταλλαγών, όχι μεμονωμένα μεταπτυχιακά, αλλά οργανωμένα, στρατηγικά, διεθνή τμήματα που θα απευθύνονται σε φοιτητές από την Ευρώπη, τη Μεσόγειο, τη Βόρεια Αφρική, τη Μέση Ανατολή και όχι μόνο σε φοιτητές, αλλά και σε αγρότες, σε ανθρώπους που ήδη καλλιεργούν, σε επαγγελματίες της παραγωγής, σε στελέχη αγροδιατροφικών επιχειρήσεων, γιατί η εκπαίδευση δεν αφορά μόνο τα αμφιθέατρα, αφορά τα χωράφια, τις μονάδες, τις συνεταιριστικές δομές, την πραγματική οικονομία. Και εδώ υπάρχει ένα σημαντικό σημείο. Η Ελλάδα δεν είναι απλώς μεταφραστής ξένης γνώσης. Δεν είμαστε απλώς ο ενδιάμεσος που παίρνει την τεχνογνωσία από τη Βόρεια Ευρώπη και την προσαρμόζει. Είμαστε δημιουργοί γνώσης. Έχουμε πανεπιστήμια με επιστημονικό βάθος, έχουμε ερευνητικά ιδρύματα με διεθνή εμπειρία, έχουμε συσσωρευμένη πρακτική γνώση σε μεσογειακά συστήματα παραγωγής, σε συνθήκες ξηρασίας, σε περιοχές με περιορισμένους πόρους. Αυτό δεν είναι περιφερειακή εμπειρία, είναι παγκόσμια σημασίας εμπειρία. Σε έναν κόσμο που επηρεάζεται από την κλιματική αλλαγή και συνεχώς αλλάζει, το μεσογειακό μοντέλο γίνεται όλο και πιο επίκαιρο. Αν λοιπόν οργανώσουμε διεθνή τμήματα εκπαίδευσης, μπορούμε να παίξουμε διπλό ρόλο. Από τη μία, να δημιουργούμε νέα γνώση μέσα από έρευνα και καινοτομία, από την άλλη να λειτουργούμε ως γέφυρα, να μεταφέρουμε τεχνολογίες εχμής, να τις προσαρμόζουμε, να τις εξελίσσουμε. Και εδώ μπαίνει η γεωπολιτική διάσταση. Η Ελλάδα βρίσκεται σε μια μοναδική γεωγραφική θέση, είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά ταυτόχρονα ανήκει βαθιά στη Μεσόγειο. Έχει ιστορικούς, πολιτισμικούς και οικονομικούς δεσμούς με περιοχές που αναζητούν λύσεις για τη γεωργία τους. Αν εκπαιδεύσουμε νέους επιστήμονες και επαγγελματίες από αυτές τις χώρες, δεν προσφέρουμε απλώς ένα πτυχίο. Δημιουργούμε σχέσεις, δημιουργούμε δίκτυα, δημιουργούμε εμπιστοσύνη και κάθε άνθρωπος που έρχεται στην Ελλάδα για να αποκτήσει γνώση επιστρέφει στη χώρα του ως φορέας εμπειρίας,
ως κάποιος που έζησε, συνεργάστηκε, εμπιστεύτηκε, με έναν τρόπο γίνεται άτυπος πρεσβευτής της Ελλάδας. Σε έναν κόσμο όπου η επιρροή δεν ασκείται μόνο με οικονομικά ή στρατιωτικά μέσα, αλλά μέσω της γνώσης και της εκπαίδευσης, αυτό είναι στρατηγικό εργαλείο. Και υπάρχει και μια ακόμη διάσταση, η ευρωπαϊκή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα αναζητά ρόλο, αναζητά στρατηγική αυτονομία, αναζητά τρόπους να ενισχύσει τη συνοχή και τη δυναμική της. Η γεωργία είναι ένας από τους λίγους τομείς όπου η Ευρώπη έχει ιστορικά διαμορφώσει κοινή πολιτική. Αν η Ελλάδα αναλάβει πρωτοβουλία στη διεθνή αγροτική εκπαίδευση, μπορεί να συμβάλλει στη διαμόρφωση ενός πιο εξωστρεφούς δυναμικού ευρωπαϊκού αποτυπώματος στη Μεσόγειο, όχι ως ουραγός, αλλά ως συνδιαμορφωτής. Αυτό δεν είναι θεωρητικό σχήμα, είναι αναπτυξιακή στρατηγική, είναι πολιτική επιλογή. Και βεβαίως δεν μιλάμε μόνο για διεθνείς φοιτητές, μιλάμε και για τους δικούς μας αγρότες, για ανθρώπους που βρίσκονται ήδη στην παραγωγή και χρειάζονται πρόσβαση σε νέα γνώση, νέες τεχνολογίες, νέες δεξιότητες. Η καινοτομία δεν είναι αφηρημένη έννοια, είναι καλύτερη διαχείριση νερού, είναι ψηφιακά εργαλεία, είναι νέα επιχειρηματικά μοντέλα, είναι συνεργατικά σχήματα. Είναι μεταποίηση με προστιθέμενη αξία. Αν συνδέσουμε τα διεθνή τμήματα με την πραγματική παραγωγή, τότε δημιουργούμε οικοσύστημα, όχι απλώς πρόγραμμα σπουδών. Και τελικά, αυτό που διακυβεύεται είναι το εξής. Θα συνεχίσουμε να βλέπουμε τη γεωργία ως επιδοτούμενο τομέα του παρελθόντος, ή θα την αντιμετωπίσουμε ως πεδίο καινοτομίας και διεθνούς παρουσίας. Η Ελλάδα έχει την εμπειρία, έχει το επιστημονικό κεφάλαιο, έχει τη γεωγραφική θέση, έχει ανθρώπους με 15 και 20 χρόνια εμπειρία στον αγροδιατροφικό τομέα, σε μεσαίες και ανώτερες θέσεις, που γνωρίζουν τις προκλήσεις και τις δυνατότητες. Το ερώτημα είναι αν θα οργανώσουμε αυτή τη δυναμική σε μια συνεκτική στρατηγική. Η δημιουργία διεθνών τμήματων αγροτικής εκπαίδευσης δεν είναι απλώς εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Είναι αναπτυξιακό εργαλείο, είναι γεωπολιτική επιλογή, είναι επένδυση στο μέλλον και ίσως τελικά είναι ένας τρόπος να επαναπροσδιορίσουμε το ρόλο της Ελλάδας όχι μόνο ως χώρα που ακολουθεί εξελίξεις, αλλά ως χώρα που παράγει γνώση, δημιουργεί λύσεις και διαμορφώνει συζητήσεις. Πρέπει να θυμόμαστε ότι οι μεγάλες στρατηγικές ξεκινούν συχνά από μία απλή ιδέα: να επενδύσουμε εκεί που έχουμε πραγματική δύναμη. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου στο Τεωρήματα. Είμαι ο Θοδωρής και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλή δύναμη!